Τον χειμώνα του 2024 ταξίδεψα από την Αμερική, όπου τώρα ζω, στην Κύπρο. Τα τραύματά μου από τον πόλεμο δεν με σταμάτησαν από το να θέλω να καταλάβω τι έλκει τους ανθρώπους σε μια κατεχόμενη εκκλησία. Είναι δική σας. Δεν ήταν έτσι η εκκλησία πρώτα. Δεν είναι αυτό που ήταν. Δεν μπορεί να είναι ξανά αυτό που ήταν πριν το 1974, αλλά... Ήταν ο σκοπός μας η εκκλησία να διορθωθεί, παρόλο που ήβραμε πολλές δυσκολίες. Δεν έχω λόγια να το εκφράσω, όχι διότι ο πόνος είναι μεγάλος. Κατεχόμενο, δεν μπορεί να πει σε ανήκει μας στη μνήμη μας, στη ψυχή μας. Αν τελικά θα επιβιώσουμε στον τόπο ή αν θα χαθούμε όπως χαθήκαν κι άλλα ελληνικά μέρη.